Hello my sweet beauties. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμα μια φορά σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Είμαι η Κέτη και παρακολουθείτε το κανάλι Salted Caramel Life. Και για σήμερα, όπως βλέπετε, σας έχω ετοιμάσει μια μακαρονάδα. Μου έχω ετοιμάσει μια μακαρονάδα, για να είμαι ειλικρινής, γιατί μου μύρισε, με χωριάτικο λουκάνικο και ταλιατέλες και μια σαλτσούλα που έχω φτιάξει με τοματοπολτό, με κανελογαρίφαλο που μου αρέσει πάρα πολύ, με τα συγκεκριμένα λουκάνικα, γιατί έχουν και πορτοκαλάκι και διάφορα άλλα μπαχαρικά και τέτοια και είναι πολύ αρωματικά και τους πάει το κανελογαρίφαλο, κίμινο, αλάτι και λίγη ζάχαρη. Και δεν θυμάμαι και τίποτα άλλο. Ναι, και τα κρεμμύδια προφανώς που τσιγάρισα και το ελαιόλαδο. Είπα να κάνω mukbang. Είναι πάρα πολύ δύσκολο πια σε αυτό το σπίτι να κάνω ASMR. Είναι ένας από τους λόγους που λίγο κάπως έχω ξενερώσει, να πω, δεν ξέρω πώς να το θέσω. Ξεκινάω εγώ, δεν σας πειράζει. Αφενός διότι ο καιρός δεν βοηθάει, είναι πάρα πολύ windy εκεί έξω, δηλαδή μόνο λουκάνικα έχω πάρει. Έχει πάρα πολύ αέρα και κοπανάει τα πάντα όλα και λίγο ο ήχος δεν παίζει να είναι καλός. Ελπίζω τώρα, επειδή ο ήχος στο κανονικό βίντεο δεν είναι τόσο αυξημένος, να πάει καλύτερα. Και αφετέρου διότι οι νέοι μου γείτονες, παιδιά, μου έχουν βγάλει το κτικιό, αλήθεια τώρα. Χθες το βράδυ περίμενα πότε θα τελειώσουν τη μετακόμιση για να μπω να κάνω ένα ρημάδι βίντεο ASMR και το τάκα τούκα και το μπαμ μπουμ τελείωσε 4,5 ώρα το ξημέρωμα. Αν με εννοείς. Ναι, δεν ξέρω που θα πάει αυτό το πράγμα. Μακαρονάκια, ωραία, νόστιμα, nice. Δεν ήθελα τυράκι. Θα ήθελα λίγο έτσι να τα νιώσω. Ούψ. Και τα ταλιατέλες συνολικής άρεσης. Ειλικρινά, αν μπει μέσα στο σαλτσούλα δεν το νιώθεις. Δεν νιώθεις διαφορά, εννοώ. Μια χαρά. Το λουκάνικο είναι πολύ καλό. Σε άλλα νέα τίποτα άλλο ιδιαίτερο. Παλεύω ακόμα και με το άλλο κανάλι, εδώ θα κάνω. Δεν με πάει, δεν ξέρω. Αν δεν βρω έτσι ένα καλό έναυσμα για να ξεκινήσω πάλι δυναμικά, ρε παιδί μου, τα ASMR eating, γιατί εκεί είναι που έχω την άρνηση, όσο είμαι ειλικρινής. Δεν ξέρω, θα δείξει. Επίσης έχω σκεφτεί σήμερα να σας πω μια ιστορία από το παρελθόν μου. Όχι κάτι ουσιώδες, τώρα μην φανταστείς. Κάτσε να με ψηλώσω λίγο. Λίγο καλύτερα εκεί νομίζω. Το ρίξω έξω σήμερα, πίνω κοκακόλα. Τζίγρο βέβαια, αλλά εντάξει. Κοκακόλα. Cheers. Λοιπόν. Έκανε ένα καλό πάτο τώρα. Κάτσε και σταυροπόδι με μια κυρία. Θα παίρνω και μπουκίτσες, δεν σας πειράζει. Η συγκεκριμένη ιστορία λοιπόν διαδραματίζεται πάνω από 10 χρόνια πριν. Όπου εγώ είμαι σαφώς νεότερη, όπως καταλαβαίνετε. Και εργάζομαι ως δημοσιογράφος σε ένα τοπικό τηλεοπτικό σταθμό. Είναι καλοκαίρι λοιπόν. Μου έχουν δώσει άδεια
τεράστια. Ήταν η πρώτη φορά που πήρα τόσο μεγάλη άδεια. 2 εβδομάδες. Και ίσως και λίγο παραπάνω, δηλαδή 15 μέρες νομίζω, σερί. Δέχτηκα βέβαια να την πάρω Ιούνιο, γι' αυτό ήταν έτσι. Δηλαδή γι' αυτό που μπορούσαν να μου δώσουν τόσες πολλές μέρες σερί. Εγώ δεν είχα θέμα γιατί στην Κρήτη θα πήγαινα. Στην Κρήτη είναι μόνιμος καλοκαίρι, δεν έχουμε θέμα. Πήγα στην Κρήτη, ωραία πέρασα. Τέλος πάντων, είχε έρθει η ώρα να επιστρέψω, ωστόσο εγώ βλακωδώς δεν είχα κόψει εισιτήρια για το καραβάκι και για κάποιο λόγο εμπιστεύτηκα όλους όσους μου έλεγαν ότι έλα μωρέ, δεν έχει πολύ κίνηση τον Ιούνιο, θα βρεις, δεν τρέχει τίποτα. Και ενώ το ένστικτό μου έλεγε ότι δεν θα βρω. Αλλά ξέρεις, καμιά φορά θέλεις να πιστεύεις το εύκολο, το θετικό ρε παιδί μου. Τέλος πάντων. Πάμε στο λιμάνι με τον πατέρα μου και την αδερφή μου, τη μάνα μου, ήμασταν όλοι το σόι εκεί. Παρεμπιπτόντως. Τότε οι γονείς μου με κράταγαν μέχρι την τελευταία μέρα, έτσι. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να με αφήσουν να φύγω μια μέρα νωρίτερα για να πάω μια μέρα νωρίτερα στο σπίτι μου να προσαρμοστώ και να πάω στη δουλειά την επόμενη. Όχι. Δηλαδή έπρεπε να εξαντλήσουμε όλα τα περιθώρια γιατί μας λείπει πάρα πολύ και ό,τι μπορούμε να πάρουμε θα το πάρουμε. Έτσι το κάναμε έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή και ως φοιτήτρια όταν πηγαίνω ερχόμουν πάντα μία μέρα πριν ξεκινήσουν τα μαθήματα. Ή μη σου πω και την ίδια μέρα ερχόμουν. Γιατί το ταξίδι είναι μεγάλο. Δηλαδή είναι 9 ώρες καράβι μέχρι Πειραιά. Μετά είναι 5 ώρες λεωφορείο. Τέλος πάντων, εγώ την επόμενη μέρα δούλευα στο κανάλι 1,5 ώρα το μεσημέρι. Οπότε λογικά θα έφτανα κατά τις 11.30. Θα έκανα μπάνιο, αντινόμαι, πήγαινα δουλειά. Όλα αυτά με την προϋπόθεση ότι θα έβρισκα εισιτήριο με καμπίνα. Γιατί το να ταξιδεύεις νύχτα, όλη τη νύχτα, σε καράβι και χωρίς καμπίνα είναι μεγάλο μαρτύριο. Σας διαβεβαιώ, ξέρω πολύ καλά τι λέω. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές. Και είναι μαρτύριο γιατί δεν έχει χώρο πουθενά. Δηλαδή δεν μπορείς να την αράξεις κάπου. Είναι απλά τίγκα όλα. Δεν μπορείς να... Πρέπει να πας 3 ώρες πριν για να βρεις καναπέ, ξέρω εγώ, και αν έχω πάει και 3 ώρες πριν και δεν έχω βρει. Δηλαδή δεν ξέρεις τι μπορεί να τύχει. Και πόσος κόσμος μπορεί να είναι εκείνη τη μέρα στο καράβι. Μου έχει τύχει και να είναι άδειο το καράβι. Και να έχω και καμπίνα και... Κατάλαβες. Αλλά είναι στην τύχη. Δεν μπορείς να το προβλέψεις. Τέλος πάντων, με τα πολλά πάω. Μάλλον πήγε ο πατέρας μου βασικά στον Κισέ να μου κόψει εισιτήριο. Γυρνάει. Να μου λέει, ξέρεις... Ήταν και αυτός ένας από αυτούς που μου είχε πει ότι θα βρω, παρεμπιπτόντως. Ξέρεις, μου λέει, δεν έχει καμπίνα. Αλλά να σου πω, μου λέει, κάτι έπεσε. Πάρε στη δουλειά σου και πες ότι δεν σε αφήνω εγώ. Βασικά μου πες δεν με αφήνει ο μπαμπάς μου. Πατέρας μου, αυτός είναι ο πατέρας μου. 100 χρονών να πάω. Αυτός θα νομίζει ότι και είμαι μωρό και με αντιμετωπίζουν και οι άλλοι σαν να είμαι μωρό. Τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ, εντάξει, προφανώς και δεν θα συνέβαινε κάτι τέτοιο, διότι εγώ υποτίθεται ότι προσπαθούσα να κερδίσω την εκτίμηση και την εμπιστοσύνη, τέλος πάντων, των εργοδοτών και συναδέλφων μου ως νέα κοπέλα ουσιαστικά. Και ο πατέρας μου έλεγε, πάρτε, θα τους μιλήσω εγώ, θα τους πω, γιατί δεν σε αφήνω να φύγεις.
Γεια σου πατέρα. Τον τελευταίο καιρό με βλέπει κιόλας γιατί έχει πάρει smartphone. Τέλος πάντων. Μπαίνω στο καράβι. Με το απλό μου εισιτηριάκι. Βρίσκω μια γωνιά εκεί χάμω, την αράζω, προσπαθώ, παλεύω. Βολόδερνο όλη νύχτα τέλος πάντων. Επίσης το μεγάλο πρόβλημα στα καράβια είναι ότι κάνει τρομερό κρύο. Αν δεν έχει καμπίνα δηλαδή, δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα. Ειλικρινά δεν ξέρω γιατί το κάνουν. Το βράδυ έξω κάνει τρομερό κρύο. Ειδικά το καλοκαίρι που έχουν τον κλιματισμό δεν παλεύεται. Με τίποτα. Όσο και να είσαι καλά ντυμένος. Καλά πάμε. Ρημαδοφτάνουμε στο Πειραιά ύπνη εγώ προφανώς. Και την ώρα που κατέβαινα από το καράβι από τις σκάλες τις κυλιόμενες, που δεν ήταν πια κυλιόμενες γιατί τις είχα σταματήσει, σπάει το χερούλι της βαλίτσας μου. Τέλος πάντων λέω, δεν πειράζει. Θα τη σύρω όπως μέχρι έξω. Θα βρω έναν άνθρωπο, έναν αχθοφόρο τέλος πάντων, να του δώσω ό,τι μου ζητήσει τέλος πάντων, να μου μεταφέρει μέχρι τη στάση τη βαλίτσα. Τη στάση του ταξί εννοώ για να πάω στα κτέλ. Καλά. Γενικά δεν πανικοβάλλομαι εύκολα, δηλαδή συχτηρίζω, αλλά αν υπάρχει λύση, okay. Κατεβαίνω με τα χιλιαζόρια, κοιτάω δεξιά, κοιτάω αριστερά, ούτε αχθοφόροι, ούτε ταξί, ούτε λεωφορεία, τίποτα. Μόνο κάτι ταλέποροι οι οποίοι κοιτάζαν δεξιά και αριστερά με τον ίδιο τρόπο που κοιτάζα και εγώ. Εμείς τα πολύ λέω. Ρωτάω έναν άνθρωπο εκεί του λιμενικού, του λέω, πού είναι πια το ταξί, πού είναι τα ταξί, τι έχει γίνει. Και μου λέει, έχουν απεργία όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Εγώ, ως άνθρωπος ο οποίος δεν χρησιμοποιεί μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί πολύ απλά η πόλη στην οποία μένω είναι πάρα πολύ μικρή, δεν χρειάζεται. Και μη έχοντας βιώσει τους πάντων τι σημαίνει γενική απεργία στην Αθήνα, το πήρα λίγο ψήφιστα. Και πήρα τηλέφωνο σε ραδιοταξί. Γεια σας, θέλω να μου στείλετε ένα ραδιοταξί. Μου λέει η γυναίκα, δεν δουλεύουμε. Έχει απεργία. Συγγνώμη, και αυτοί που θέλουν να μεταφερθούν, πώς μεταφέρονται? Δεν μεταφέρονται. Όλα αυτά, 6:30 ώρα το πρωί, στο λιμάνι του Πειραιά. Εγώ μόνη, σαν το λιμόνι, με μια βαλίτσα σπασμένη. Μη έχοντας κανέναν τρόπο να πάω στο κτέλ του Κηφισού. Και χωρίς να έχω την παραμικρή ιδέα του πόσο μακριά είναι. Δηλαδή, ξέρω ότι το ταξί κάνει κάποιο χρόνο να με μεταφέρει εκεί, αλλά ούτε ξέρω πώς πάνε, ούτε πόσο. Δηλαδή, δεν είχα τίποτα. Δεν είχα την παραμικρή ιδέα. Είχα κάνει πολλές φορές τη διαδρομή, αλλά μέχρι εκεί. Ωστόσο, είμαι τόσο γκαντέμο που η αδερφή μου κάτι μήνες πριν είχε ξενοικιάσει γιατί σπούδαζε στην Αθήνα. Οπότε στην κυριολεξία δεν έχω πάει πουθενά. Κάπου εδώ θέλω να σημειώσω ότι όλα όσα έκανα από εκεί και πέρα είναι πράγματα τα οποία δεν θα ξανά έκανα ποτέ στη ζωή μου. Σήμερα, αυτή τη στιγμή, δεν το πιστεύω ότι το έκανα αυτό που έκανα. Και δεν είναι για γέλια. Και ας γέλα, πραγματικά δεν είναι για γέλια. Παίρνω την αδερφή μου, κλαίω, κλάμα, με είχε πιάσει απελπισία. Γιατί εγώ είμαι των γρήγορων λύσεων. Δηλαδή, δεν μας κάνει αυτό, πάμε εδώ. Και άμα δω ότι τα έχω εξαντλήσει όλα και δεν υπάρχει, άμα δω ότι δεν υπάρχει λύση, μπορώ να τρελαθώ. Αλήθεια. Τέλος πάντων,
Η αδερφή μου παθαίνει σοκ, καημένη μου. Σε παρακαλώ, μην κλαις, θα βρούμε λύση, έμεινε. Λέει, μείνε στην Αθήνα να βρεις ένα ξενοδοχείο. Εγώ με τίποτα για κανένα λόγο, διότι είχα πει ότι 1,5 ώρα θα ήμουν στη δουλειά. Και μου είχαν δώσει 2 εβδομάδες και άδεια. Και τι θα τους έλεγα. Σήμερα θα τους έλεγα, sorry παιδιά, είχε άδεια, είχε απεργία στα μέσα μαζικής μεταφοράς στην Αθήνα. Πραγματικά αυτό θα έκανα, δεν υπήρχε κανένας λόγος να την τραβήξω αυτή την ταλαιπωρία. Απλά είναι ανασφάλεια του καινούριου ανθρώπου στη δουλειά που δεν ήμουν καινούρια, ήμουν ήδη 2 χρόνια και κάτι. Αλλά γενικά εγώ είχα σίγουρα πολύ περισσότερο παλιά μια σοβαρή ανασφάλεια να κάνω πάντα αυτό που έχω πει, για να μην έχει κανένα πάτημα να μου πει κάτι, ρε παιδί μου, να με αμφισβητήσει σε κάτι, να αμφισβητήσει την αξιοπιστία μου. Βλακίες. Αυτά είναι βλακίες, αλήθεια. Όποιος θέλει να αμφισβητήσει κάτι από σένα θα το κάνει έτσι κι αλλιώς. Δεν περιμένει το ένα λαθάκι που θα κάνεις ενώ έχεις κάνει 1000 σωστά. Μην τρελαθούμε. Αυτά όμως είναι μαθήματα που τα μαθαίνεις με τα χρόνια, δυστυχώς. Αυτά. Εκεί λοιπόν που είμαι με τη σπασμένη μου βαλίτσα, κλαίω. Βλέπω με την άκρη του ματιού μου ένα φορτηγό, όπου ένας παππούλης, 65 ξέρω εγώ, και τόσο παππούλης, τέλος πάντων, φορτώνει ουσιαστικά στην καρότσα του κλειστού φορτηγού έναν τουρίστα, κλασική περίπτωση όμως, δηλαδή βερμούδα, κάλτσα, σανδάλι, όλο το σύστημα. Και τον βλέπω ότι ανεβάζει και τις βαλίτσες του πάνω. Και λέω, γίναμε. Πάω, sorry. Του λέω, δεν ξέρω καν πώς το σκέφτηκα να πάω. Αλήθεια. Λέω, μπορείτε να με πάτε στον Πειραιά. Μου λέει, ξέρεις, είναι παράνομο, ξέρω εγώ. Προφανώς αυτός ήθελε να τσεκάρει, ρε παιδί μου, αν εγώ είμαι διατεθειμένη να πληρώσω. Προφανώς. Και του λέω, όσα θες. Πόσα θες, ρε παιδί μου, να με πας εκεί. Δεν έχω θέμα. Μη μου πεις καν. Πήγαινέ με και θα στα δώσω. Να μην στα πολυλέω. Ανεβαίνω στο φορτηγό, το οποίο ξαναλέω είναι κλειστό και έχει μια πλατφόρμα η οποία ανεβαίνει με μηχανισμό, δηλαδή είχε κατέβει, έπαιρνε κάποιον, τον ανέβαζε και μετά έκλεινε αυτό. Μπαίνω μέσα μαζί με τον τουρίστα, μέσα έπιπλα, τύπου μετακόμιση, δεν είχε κάπου να κάτσεις προφανώς. Τέλος πάντων, ο τουρίστας καθόταν πάνω στη βαλίτσα του, δεν μίλαγε γρή αγγλικά, γρή ελληνικά, τίποτα. Τον ρώτησα φυσικά, γιατί λέω τουλάχιστον να έχω έναν άνθρωπο, ρε παιδί μου, να πω μια κουβέντα. Και κλείνει η πόρτα αυτή, κατάλαβες, έτσι. Και έχει μείνει ένα κενό από πάνω που βλέπεις μόνο ουρανό. Εκεί λίγο τα χρειάστηκα, θέλω να ξέρεις, γιατί θα μπορούσε να έχει συμβεί οτιδήποτε. Ναι, θα μπορούσε. Ο τύπος θα μπορούσε να είναι στην κυριολεξία οποιοσδήποτε, με οποιασδήποτε προθέσεις, θα μπορούσε να με πάει οπουδήποτε και εγώ δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα γι' αυτό. Δηλαδή, δεν ξέρω πόση άγνοια κινδύνου πρέπει να είχα εκείνη την περίοδο της ζωής μου. Πραγματικά τον εμπιστεύτηκα πολύ για να ανέβω εκεί μέσα. Όταν ανέβηκε η πλατφόρμα, εκεί τα χρειάστηκα, γιατί συνειδητοποίησα ότι δεν βλέπω που πάμε. Δεν μπορούσα να... Κατάλαβες. Θα μπορούσαμε να περάσουμε τα σύνορα, ρε παιδί μου, δηλαδή, κατάλαβες. Είναι περίεργη φάση. Ας πάω. Κάνω την προσευχή μου. Κάνω και όλες τις ενδυναμωτικές προσευχές που με έχει μάθει η μανούλα μου. Όντως εμένα με βοηθάει πάρα πολύ, παρεπιπτόντως. Είναι ψυχολογικό τώρα, μην το ψάχνεις. Ήμασταν εκεί, πηγαίναμε, εγώ δεν έβλεπα που πηγαίνουμε. Δεν θυμάμαι αν μίλησα με κάποιον.
Δεν θυμάμαι καθόλου. Δεν θέλω να πω ψέματα. Αν είχα πάρει κάποιον μέσα από το φορτηγό. Το θέμα είναι ότι σε κάποια φάση μετά από πάρα πολλή ώρα, από το κενό που έβλεπε ουρανό, είδα το ταβάνι, ξέρεις, αυτή την κατασκευή του κτέλ. Δεν μπορώ να σου περιγράψω την ανακούφισή μου, τη χαρά μου. Δεν μπορώ να σου το περιγράψω. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Δεν το πίστευα όταν είδα την οροφή εκείνη του, που, εντάξει, την έχω δει πάρα πολλές φορές, ρε παιδί μου, την αναγνώρισα κατευθείαν. Μπορείς να φανταστείς πόσο, τι βάρος έφυγε από πάνω μου. Ανοίγει λοιπόν ο τύπος στο τέτοιο. Μου ζητάει 40 ευρώ. Του τα έδωσα με τη μεγαλύτερη χαρά του κόσμου. Δεν καταλαβαίνεις. Παρεπτόντως, για να καταλάβεις, μεταξύ από τον Πειραιά μου έχουν πάρει από 12-13 ευρώ μέχρι 22-23. Εξαρτάται από το πόσο... από το πόσο ο ταξιτζής έχει λίγο φιλότιμο, τέλος πάντων. Αλλά και ένα 15 σκέψω την ίδια δρομή. Του δώσα 40. Δεν με σκότωσε. Και 100 να μου ζητάει και δεν θυμάμαι τα είχα πάνω μου, θα τα έδινα πάντως. Δεν υπήρχε περίπτωση. Αχα. Μπήκα στο λεωφορείο. Δόξα τω Θεώ. Μετά συμβήκαν και άλλα κακά της μοίρας μου. Στον πίτρο ο Ντένις είχε ξεχάσει ότι έρχομαι. Όχι, δεν το είχε ξεχάσει βασικά. Είχαμε μιλήσει. Και αυτό το έχει συμβεί άλλες φορές. Ξυπνάει νωρίτερα. Για να είναι έτοιμος, να είναι ξύπνιος όταν έρθω. Ξαπλώνει στον καναπέ να περιμένει. Κατάλαβες, φεύγει από το κρεβάτι και πάει στον καναπέ. Τον παίρνει ο ύπνος. Και μετά. Όλα. Δεν ξυπνάει ποτέ. Τέλος πάντων, την ώρα που πλησιάζω στο τέτοιο τον πήρα τηλέφωνο, δεν το σήκωσε ποτέ. Τσατισμένη, εγώ έξαλλη. Έσαιρνα τη βαλίτσα από το χερούλι, αυτό που είναι πολύ χαμηλά. Ξέρεις, έπρεπε να σκύβω για να τη σέρνω. Αφού δεν είχε το ψηλό, το καγκελάκι εκείνο. Με βρήκε στο δρόμο, είναι η αλήθεια. Δηλαδή, πολύ κοντά στο κτέλ με βρήκε. Το κατάλαβε και με βρήκε. Γιατί από ένα σημείο και έπειτα δεν τους έκανα και το τηλέφωνο. Τέλος πάντων. Μετά πολλά, εγώ 1,5 ώρα ήμουν στο κανάλι. Τους λέω το σκηνικό. Ήμουνα και κατάμαυρη εδώ μεταξύ, το θυμάμαι. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που είχα πραγματικά μαυρίσει. Εγώ το βλέπεις ότι η επιδερμίδα μου είναι μόνο για κάψιμο, δεν είναι για να πάρει χρώμα. Εκείνο το καλοκαίρι είχα πάρει πολύ χρώμα, είχα γίνει κατάμαυρη. Τέλος πάντων. Τους λέω το σκηνικό, μπουρουμπουρου. Γελάνε, μένουν άφωνοι, ξέρεις όλοι λίγο πολύ και αυτά. Και είναι ρε παιδιά ένας τύπος. Ας το πούμε συνάδελφο. Και λέει, ρε φίλε, λέει, πω, όταν είσαι γυναίκα όμως, μπορείς να τα κάνεις όλα. Καλό μ' ακούστηκε μέχρι εκεί. Όλα ήταν πολύ καλό για να αληθινό. Λίγο να κουνηθείς το φορτιάτζι, σε πάει όπου θέλεις. Γιατί ως γνωστόν μια γυναίκα, τι άλλο μπορεί να κάνει από το να κουνηθεί σε κάποιον άντρα. Να γίνει δουλειά της, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει με άλλο τρόπο, με ρίσκο προσωπικό, επιπληρωμή, με ευρηματικότητα, με θάρρος, όχι. Μόνο το κολαράκι σου θα κουνήσεις. Γιατί τι άλλο σου γιδάσαι εδώ όλοι, το κολαράκι σου. Του λέω τέλος πάντων, τον πλήρωσα τον άνθρωπο, του λέω, μου πήρε 40 ευρώ. Ξενέρωσε για 1 δευτερόλεπτο, αλλά δεν έχασε στιγμή τη διάθεσή του να με μειώσει, αλήθεια.
στιγμή, δηλαδή έβλεπα τις σκέψεις του πάνω από το κεφάλι του να κοντεύουν να βγάλουν πόδια και να περπατήσουν, δηλαδή σε δευτερόλεπτα το πάλεψε να με προσβάλλει και δεύτερη φορά. Και εννοείται ότι έκανε την προσπαθειά του και μου είπε με το γνωστό ύφος του κατάλαβες ποιηνού. Δεν θα του άρεσες και πολύ μάλλον. Κάποιοι άνθρωποι αδυνατούν, τους είναι αδύνατο ρε παιδί μου, δεν μπορούν με τίποτα να πούνε καλή κουβέντα. Δεν θα πιάσω το φεμινιστικό κομμάτι, γιατί έτσι και το πιάσω δεν θα το αφήσω ποτέ, έτσι. Και θα καταδείξω γραφική, είμαι σίγουρη. Αλλά το έχω συναντήσει και σε γυναίκες. Δεν χρωστάνε καλή κουβέντα, ρε φίλε, σε κανέναν. Θέλουν παντού να βρίσκουν ελάττωμα. Παντού. Και μου έχουν τύχει τέτοιο, Παναγία βόηθα. Ειλικρινά, αναρωτιέμαι αν όντως τους χρησιμεύει σε κάτι αυτό. Αυτό το να λες κακία στον άλλον, να προσπαθείς να τον μειώσεις, να αποδομήσεις κάτι που έχει κάνει. Και δεν στο παίζω ανωτέρου και τέτοια. Προφανώς και εγώ θα έχω ζηλέψει πράγματα στη ζωή μου και όλη η γενιά η δική μου έχει μεγαλώσει με το κοίτα η Ανούλα πόσο καλύτερη μαθήτρια είναι από σένα, κοίτα ο Γεωργάκης πόσο καλύτερα το καβαλάει το ποδήλατο, όχι και εσύ καλός είσαι, αλλά εντάξει θα μπορούσε να προσπαθήσει και περισσότερο και θα μένουν μέσα σου, δεν φεύγουν ποτέ, το ξέρω. Και εγώ πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου και έχω αδικαιολόγητη ζήλια, παύλα φθόνο, αλλά όχι τόσο. Εντάξει, είναι πολύ βαριά κουβέντα. Ρε παιδί μου, να μην αντέχω να βλέπω κάποιον ο οποίος κάνει κάτι που προσπαθώ να κάνω εγώ και αυτός το κάνει πάρα πολύ καλά. Και προσπαθώ να με επαναφέρω στην τάξη. Και το κάνω συνέχεια, γιατί μόνο καλό μπορεί να σου κάνει ένας άνθρωπος που τα καταφέρνει καλύτερα από σένα. Είναι σαν να σου δείχνει το δρόμο, σαν να σου λέει αυτό που έχεις στο μυαλό σου γίνεται. Δεν είναι αδύνατο. Κι όμως μας έχει μείνει μέσα στο μυαλό στους περισσότερους ανθρώπους ότι είναι πολύ πιο εύκολο να εξολοθρεύσεις το καλύτερο για να βγεις εσύ μπροστά παρά να γίνεις καλύτερος από το καλύτερο. Είναι τρομακτικό. Τέλος πάντων. Αυτή ήταν η ιστοριούλα μου, δεν νομίζω ότι θέλω να φάω άλλο. Θα ήθελα να σας πω, και το λέω πολύ πολύ σοβαρά, αυτό που έκανα εγώ ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο. Πάρα πολύ επικίνδυνο. Καμία δουλειά, κανένας άνθρωπος, κανένας εργοδότης, κανένας γκόμενος, κανένας δεν αξίζει να θέτεις τη σωματική σου ακεραιότητα σε κίνδυνο για τον οποιοδήποτε λόγο. Δεν το συζητάμε καν. Αυτό που έκανα ήταν πάρα πολύ παρακινδυνευμένο. Δεν θα έπρεπε να το έχω κάνει, δεν θα το ξαναέκανα για κανέναν λόγο. Δηλαδή, αν είχα μία κόρη και το έκανε αυτό, θα πέθαινα από το φόβο μου. Δηλαδή, δεν το διανοούμε. Γενικά, να φροντίζετε τους εαυτούς σας και να τους θέτετε πάντα σε προτεραιότητα, γιατί η ζωή είναι μικρούλα, παιδιά, πολύ μικρούλα και δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να συμβεί και η κίνδυνη είναι πολύ μεγάλη πια στην εποχή μας. Και πρέπει να προσέχουμε και να λαμβάνουμε πάντα τα μέτρα μας και να έχουμε backup plan. Αυτά είχα να πω. Πριν φύγετε, θα ήθελα να ξαναπώ για ακόμα μια φορά ότι θα εκτιμούσα ιδιαίτερα αν κάνατε ένα subscribe σε αυτό το κανάλι. Δηλαδή δεν ξέρεις πώς θα το εκτιμούσα, ειλικρινά. Άμα πάταγες και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις, εντάξει, θα πέταγα. Θα ήμουν πολύ χαρούμενη. Επίσης θα ήθελα πάρα πολύ να μου αφήσει ένα comment στο χώρο που είναι τα σχόλια από κάτω. Να κάνεις ένα like στο βίντεο αν σου άρεσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δεν κάνατε καθόλου dislike στο προηγούμενο βίντεο. Παρότι εντάξει δεν είχε ούτε πολλά views ούτε πολλή αλληλεπίδραση. Λογικό είναι μετά από τόσο καιρό που είχα να ανεβάσει στο συγκεκριμένο κανάλι. Αλλά δεν είχε καθόλου dislike. Το οποίο εσείς δεν μπορείτε να το δείτε, αλλά μπορώ να το δω εγώ και είναι πολύ ευχάριστο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν τέλος πάντων σας άρεσε το βιντεάκι και θεωρείτε ότι ήταν ενδιαφέρον, μοιραστείτε το και με τους φίλους σας. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, να αγαπάτε, να νιώθετε και να μην παρατάτε ποτέ τα όνειρά σας. Ποτέ.
Μαζί θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Bye!